Ποντίκια στο σπίτι. Ό,τι πρέπει να γνωρίζετε. Πώς μπαίνουν στο σπίτι μας τα ποντίκια? Τα τρωκτικά εισέρχονται στο σπίτι μας από τους σωλήνες της αποχέτευσης, από σωλήνες εξαερισμού, από τα μπαλκόνια και τη στέγη, μέσω μεταφοράς αντικειμένων ή ξύλων, από την πόρτα του γκαράζ. Ποιες είναι οι πρώτες ενέργειες που πρέπει να κάνετε αν εντοπίσετε τρωκτικό στο σπίτι σας? Περιορίστε το τρωκτικό στον χώρο που το εντοπίσατε. Μετακινήστε ή ασφαλίστε όλα τα τρόφιμα. Ελέγξτε για τρύπα, ειδικά αν το τρωκτικό βρίσκεται στην κουζίνα ή το μπάνιο. Φορώντας γάντια, τοποθετήστε μηχανικές ή κολλητικές παγίδες. Γιατί η χρήση χημικού δολώματος μέσα στο σπίτι μπορεί να είναι προβληματική? Η χρήση χημικών δολωμάτων απαιτεί πολύ προσοχή για την ασφάλεια των μικρών παιδιών και των κατοικίδιων. Το τρωκτικό μπορεί να χρειαστεί 1-4 ημέρες για να καταλήξει μετά την κατανάλωση του δολώματος. Ο χρόνος εξαρτάται από το μέγεθος του τρωκτικού. Ανάλογα την κατοικία, υπάρχει κίνδυνος να μην βρεθεί το τρωκτικό και να δημιουργηθούν οσμές και μικρόβια. Γιατί οι παγίδες είναι καταλληλότερη λύση στο σπίτι, εάν δεν έχετε σχετική εμπειρία από τρωκτικά? Είναι πιο ασφαλείς. Αν χρησιμοποιηθούν σωστά, έχουν πιο άμεσα αποτελέσματα. Στο τέλος, βρίσκεται πάντα το τρωκτικό. Σε μελλοντικό βίντεο, θα σας παρουσιάσουμε πώς να χρησιμοποιείτε τις παγίδες για άμεσα αποτελέσματα. Πού να ελέγξετε για εισόδους τρωκτικών στο σπίτι? Κάτω από τον νεροχύτη της κουζίνας. Κάτω από τον νηπτήρα του μπάνιου. Πίσω από τη λεκάνη της τουαλέτας. Στο πατάρι. Ελέγξτε αν έχουν μετακινηθεί τα σιφόνια δαπέδου. Πρόληψη από τρωκτικά. Κλείστε τυχόν τρύπες στο σπίτι, στα σημεία που αναφέραμε. Διατηρήστε τα κλαδιά των δέντρων 1 μέτρο μακριά από τα μπαλκόνια και τη στέγη. Διατηρήστε χαμηλή βλάστηση στον κήπο σας. Διατηρήστε τακτοποιημένη την αυλή σας, χωρίς ορούς από αντικείμενα. Καλέστε επαγγελματίες για προληπτική εφαρμογή μειοκτονίας. Εγγραφείτε στο κανάλι μας. Χτυπήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τα νέα μας βίντεο. Γράψτε μας το σχόλιο σας.